Σαν άκουσα το σφύριγμα του τρένου. Τι λες Γιάννη, πηγαίνουμε προς τα εκεί? Μαμά, μπαμπά, μπορούμε? Βέβαια, αλλά προσεκτικά. Άντε Γιάννη, πάρε την αδελφή σου και πάτε. Σύμφωνοι. Μυρτώ, πάμε. Ανυπομονώ να δω τα ξαδέρφια μας από την Αμερική. Μιλούσαμε μόνο μέσω τηλεφώνου, αλλά δεν έχουμε ειδωθεί ποτέ ως τώρα. Στάσου, Λούση! Καλώς ήρθατε, παιδιά. Τι λέτε να σας κάνουμε μια βολτίτσα στη Δράμα? Πώς ήταν το ταξίδι με το αεροπλάνο? Ήταν πολύ όμορφο, όμως κουραστήκαμε λιγάκι. Χαιρόμαστε που ήρθατε όλοι. Και εμείς. Είναι υπέροχο που συναντιόμαστε πάλι μετά από τόσο καιρό. Μπαμπά, μαμά, μπορούμε εμείς και τα ξαδέρφια να πάμε μια βόλτα στην πόλη? Θα είναι ωραία. Είναι σήμερα της Αγίας Βαρβάρας. Θα τους δείξουμε τα καραβάκια. Βέβαια, εμείς θα βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, Μαρκ, Λούση, πάμε. Έχουμε πολλά να κάνουμε. Λέμε πρώτα να σας δείξουμε την Ονειρούπολη. Είναι στο το χωριό του Άι Βασίλη. Τι λέτε? Θαυμάσια! Θα έχει και μουσική εκεί? Ναι, βέβαια. Έχει και πατινάδ. Μα φυσικά. Θα έχετε πολλά να δείτε. Τότε τι περιμένουμε? Φεύγουμε για την Ονειρούπολη! Πρέπει να το παραδεχτώ. Αυτό το συγκρότημα ήταν super. Όντως. Και τα μπαστούνια από καραμέλες ήταν πολύ νόστιμα. Πάντως όπου να είναι θα εμφανιστεί και η Αθηνά. Γεια χαρά, παιδιά. Αθηνά, από εδώ η Λούση και ο Μάρκ. Είναι τα ξαδέρφια μας από την Αμερική. Α, γεια σας. Γεια σου, Αθηνά. Μόλις δείχναμε τα αξιοθέατα στα παιδιά και αναρωτιόμασταν αν θα ήθελες αύριο να τους δείξουμε το Μουσείο της Δράμας. Σίγουρα. Γιατί όχι? Εκεί δουλεύει και η μητέρα μου. Αυτή με έκανε να αγαπήσω την αρχαία Ελλάδα. Τα λέμε. Γεια. Καληνύχτα. Τώρα, όπως είπαμε, θα σας δείξουμε την Αγία Βαρβάρα. Γεια Στάσου, φτάσαμε κιόλας. Wow! Πόσο μου αρέσει η λάμψη του νερού το βράδυ! Η Αγία Βαρβάρα είναι η προστάτηδα της πόλης μας. Λέγεται ότι γκρέμισε την εκκλησία της και την έριξε στα νερά για να μην γίνει τζαμί. Κοιτάξτε τι ωραία καραβάκια! Κάθε χρόνο το βράδυ παραμονής της Αγίας Βαρβάρας σχεδόν κάθε οικογένεια φέρνει ένα καραβάκι από ξύλο, χαρτί, πλαστικό ή φελιζόν. Κάτι σαν προσφορά, σαν δώρο στην Αγία. Πανέμορφα! Καλημέρα, παιδιά. Πώς είσαστε? Μια χαρά. Πάμε να δούμε το μουσείο από μέσα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Ωραία, λοιπόν. Πάμε. Στο στεγασμένο αίθριο του μουσείου έχουν εκτεθεί γλυπτά οργανωμένα σε 3 ενότητες. Η πρώτη περιλαμβάνει αρχιτεκτονικά γλυπτά που χρονολογούνται στην εποχή της τουρκοκρατίας, στους Βυζαντινούς, στους παλαιοχριστιανικούς και αρχαίους χρόνους. Στη δεύτερη ανήκουν αναθεματικά μνημεία που συνδέονται με τη λατρεία διάφορων θεών του ελληνορωμαϊκού πάνθεου και τοπικών θεοτήτων. Ιδιαίτερη ομάδα αποτελούν τα αναθεματικά μνημεία στο Διόνυσο. Την τρίτη ενότητα αποτελούν επιτύμβια μνημεία ελληνιστικών και ρωμαϊκών χρόνων που προέρχονται από τις νεκροπόλεις του αρχαίου οικισμού της Δράμας και των άλλων οικισμών της γύρω περιοχής. Σε ευχαριστούμε, Αθηνά. Αυτά που είδαμε ήταν απίθανα. Ναι! Παρακαλώ, αγαπώ τόσο πολύ την αρχαιολογία. Α, γεια σας Μυρτώ και Γιάννη. Κυρία Περσεφόνη, από εδώ τα ξαδέρφια μας από την Αμερική. Ο Μαρκ και η Λούση. Ποια είναι αυτή η κυρία? Παιδιά, αυτή είναι η μητέρα μου. Δεν θυμάστε τι σας έλεγα, δουλεύει εδώ. Χαίρομαι πραγματικά που σας γνωρίζω. Ορίστε μερικά διαφημιστικά από τη Δράμα. Έχει ενδιαφέροντα σημεία τα οποία αξίζει να επισκεφτείτε. Ας αρχίσουμε από το θρύλο των ελληνικών βουνών, το δάσος της Ελατιάς, αλλά και το παρθένο δάσος του Φρακτού. Είναι ένα αυθεντικό και ανεπανάληπτο μουσείο της φύσης. Μεγάλου ενδιαφέροντος επίσης είναι οι παραδοσιακές εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται στις 6, 7 και 8 Ιανουαρίου στα χωριά Μοναστηράκι, Βόλακας, Ξηροπόταμος, Πύργη, Παγωνέρη, Καλυβρύση και Πετρούσα. Κοινό έθιμο μεταξύ των χωριών είναι το έθιμο των Αράπηδων. Τέλος, δεν εννοείται να ταξιδέψεις στη Δράμα και να μην επισκεφτείς το ψηλότερο βουνό στην Ανατολική Μακεδονία, το Φαλακρό. Προσφέρει δυνατές συγκινήσεις και το χειμώνα με το χιονοδρομικό κέντρο, αλλά και την άνοιξη με τα εκπληκτικά αγριολούλουδα, τα σπάνια ενδυμικά φυτά και την πλούσια πανίδα. Wow! Είναι συναρπαστικά.
Έμεινα άφωνος. Σήμερα, αφού είναι η πρώτη τελευταία μέρα σας στη δράμα, λέμε να βγούμε λίγο από την πόλη. Τι λέτε, παιδιά, να πάμε στο χιονοδρομικό κέντρο στο Φαλακρό, Great! Γιουπί! Τέλεια! Λοιπόν, τα λέμε Αθηνά και κυρία Περσεφόνη, ευχαριστούμε. Γεια παιδιά! Γεια σας παιδιά, να περάσετε καλά. Φτάσαμε λοιπόν. Πω, πόσο χιόνι! Είναι υπέροχα, μοιάζει ζωγραφιά. Ναι, εδώ είναι τέλεια. Πολλοί έρχονται για σκι και snowboard. Ή απλώς για να θαυμάσω το τοπίο. Γιάννη, αυτός δεν είναι ο Αναστάσιος? Καλά λες. Γιάννη, Μυρτώ, παιδιά, τι κάνετε εδώ? Αναστάση. Από εδώ ο Μαρκ και η Λούση, τα ξαδέρφια μας από την Αμερική. Τους ξαναγούμε στη δράμα. Λούση, Μαρκ, από εδώ ο Αναστάσης. Είναι σκιέρ. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Λοιπόν, ήρθατε σε ένα από τα πιο όμορφα μέρη της περιοχής. Απλώς κοιτάξτε το τοπίο. Δεν κόβει την ανάσα. Ναι, είναι τόσο εντυπωσιακό. Τι λέτε? Να φτιάξουμε έναν χιονάνθρωπο και να φωτογραφιστούμε όλοι μαζί του? Ωραία ιδέα. Ας το κάνουμε. Για κοιτάξτε τα καταρακτάκια. Ξέρεις Μυρτώ, πάντα μου άρεσαν οι μικροί καταράκτες. Και πού να δείτε τις γέφυρες. Μια μεγάλη ξύλινη γέφυρα. Ας τη διασχίσουμε. Πολύ cool. Ένα λεπτό. Να, ο στοχτό της σκηνιάς. Πολύ εντυπωσιακό. Συμφωνώ, Λούση. Και πιο πέρα υπάρχει ένα καπνομάγαζο, ακριβώς εκεί. Το οποίο θα γίνει ξενοδοχείο. Και το φτιάχνουν ακόμη. Τα καπνομάγαζα, όπως βλέπετε, ήταν κτίρια στα οποία επεξεργάζονταν τα καπνά. Εξαιτίας τους, η περιοχή της δράμας έγινε γνωστή και η οικονομία της ήταν εύρωστη. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, δεν είναι? Και βέβαια είναι. Ένα εξαιρετικό αξιοθέατο του νομού μας είναι το σπήλαιο του Αγίτη. Είναι ένα από τα εντυπωσιακά σπήλαια, πραγματική τροφή για τη φαντασία. Το μοναδικό αυτό υπόγειο ποτάμι διασχίζεται από τον ποταμό Αγίτη. Γι' αυτό δεν είναι επισκέψιμο κατά το χειμώνα και έτσι δεν επιτρέπεται να πάμε. Σε 3 σημεία του Φαραγγιού που διασχίζεται από το ποταμό έχουν βρεθεί βραχογραφίες που χρονολογούνται από την εποχή του Χαλκού. Κοιτάξτε αυτές τις κάρτες που έχω μαζί μου. Να και το σχολείο στο οποίο πηγαίνουμε εμείς. Το 12ο Δημοτικό Σχολείο της Δράμας. Εγώ και η Μυρτώ θα σας διηγηθούμε την ιστορία του. Το 12ο Δημοτικό Σχολείο είναι πάνω από 100 χρονών. Χτίστηκε με πρωτοβουλία του τότε Μητροπολίτη Χρυσοστόμου. Την έκταση παραχώρησε η Μαριγώ Αρετζίδου. Ως αντάλλαγμα, ζήτησε να γίνει στην αυλή του σχολείου ένα κενοτάφιο στη μνήμη του γιού της. Πολύ σωστά! Άκουσα επιπλέον ότι το λαμπρό οικοδόμημα αποπερατώθηκε το 1909 με την οικονομική συνδρομή των Ελλήνων της Δράμας, της Μητρόπολης Δράμας και της οικογένειας του Παύλου Μελά. Είμαι τόσο εντυπωσιασμένη, φαίνεται θαυμάσιο! Καλύτερα στην επιστροφή να περάσουμε από την Αγία Σοφία και το παλιό ρολόι. Συνεχίζουμε προχωρώντας δίπλα στα τείχη της Δράμας. Το μήκος τους έφτανε στα 850 μέτρα, με τετράγωνους πύργους κάθε 60-80 μέτρα. Αυτή είναι η εκκλησία της Αγίας Σοφίας. Στα χρόνια του Σουλτάνου Μουράτ του Πρώτου ονομαζόταν Μπεϊτζαμί. Πολλοί υποστηρίζουν ότι ο ναός φτιάχτηκε προς τιμήν της κοιμήσεως της Θεοτόκου. Σημαντικότατη είναι η λαϊκότροπη τοιχογραφία του 1917 που εικονίζει σκηνές από τη Δευτέρα Παρουσία και σώζεται στον άρθικα της εκκλησίας. Πόσο θα ήθελα να ήταν ανοιχτή και να μπαίναμε μέσα. Ας ελπίσουμε την άλλη φορά που θα έρθετε. Κοιτάξτε, αυτό είναι το παλιό ρολόι. Αποτελεί ένα μνημείο για την πόλη μας. Πότε έγινε είναι άγνωστο. Πότε κατεδαφίστηκε και γιατί είναι επίσης άγνωστο. Λέγεται ότι ο Γάλλος περιήγητης Πολούκας, που πέρασε από τη Δράμα το 1710, γράφει ότι παρόμοιο πύργο με ρολόι είδε και στη Φιλιππούπολη. Τα στοιχεία που έχουμε για αυτό το αριστούργημα που οι χτύποι του ακούγονταν σε όλη σχεδόν την πόλη εκείνης της εποχής είναι ελάχιστα. Αχ, πόσο λυπάμαι που φεύγετε. Θα μας λείψετε. Και σε εμάς θα λείψετε πολύ. Περάσαμε τέλεια μαζί σας, παιδιά. Δεν καταλάβαμε πώς πέρασαν οι μέρες. Θα το πω σε όλους τους φίλους μου στην Αμερική, ότι αν ο παράδεισος είχε όνομα, θα λεγόταν Δράμα. Λούση, Μαρκ, ελάτε εδώ. Ερχόμαστε, μαμά. Ήταν υπέροχα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία, την ξενάγηση, για όλα. Δεν ήταν τίποτε.
Χαρήκαμε τόσο που ήρθατε και ειδωθήκαμε μετά από τόσα χρόνια. Θα σας σκεφτόμαστε συνέχεια. Και εμείς λυπόμαστε τόσο που φεύγετε. Ας μην είμαστε απεσιόδοξοι. Ίσως ξανάρθουμε κάποια στιγμή. Ποιος ξέρει. Ναι, την επόμενη φορά όμως ας είναι φθινόπωρο, όταν γίνεται το φεστιβάλ ταινιών μικρού μήκους. Είναι ένα από τα σπουδαιότερα γεγονότα που συμβαίνουν κάθε χρόνο στην πόλη μας. Θα ήταν φοβερό. Θα μπορούσαμε, μπαμπά. Η συμφωνία λοιπόν έκλεισε. Την επόμενη φορά φθινόπωρο στη Δράμα. Θα σας περιμένουμε. Αντίο, να προσέχετε. Τα ξαναλέμε. Αντίο. Καλό ταξίδι! Και περιμένουμε γρήγορα νέα σας.